Θα συναντήσουμε τώρα τον κύριο Καζάκη από το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο που είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα κύριε Καζάκη, από την Καβάλα. Είχαμε αυτή τη δήλωση του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, του κυρίου Ντράγκη, προχθές, ο οποίος είπε ότι χωρίς να είναι η Ελλάδα σε πρόγραμμα δεν μπορεί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να αγοράζει τίτλους των ελληνικών τραπεζών, άρα η ρευστότητα δεν εξασφαλίζεται. Δεν ξέρω αν το λέω και καλά. Θα θέλαμε την άποψή σας, τι σημαίνει αυτό το πρόγραμμα. Για μας σημαίνει κάτι σαν νέο μνημόνιο. Βέβαια μπορεί να το ονομάσουν αλλιώς, αλλά πάντως αν δεν είναι... να το ονομάσουν, σημαίνει και η δαιμονία της χώρας από τον Ντράγκη και το τραπεζικό καρτέλ, όπως τουλάχιστον εκφράζεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και η συνέχιση της ίδιας πολιτικής. Τώρα, αν το ονομάσουν μνημόνιο ή όχι, δεν τους έχει. Δεν υπάρχει ανάγκη για κάτι τέτοιο, διότι υπάρχει το περίφημο Tupac Agreement, δηλαδή η συμφωνία Tupac, η οποία στηρίζεται σε δύο βασικές διρεκτίβες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η οποία μία εκ των οποίων προβλέπει την εφαρμογή μνημονιακών πολιτικών κατ' επιλογή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Μάλιστα να σας πω και το καινούριο, ας πούμε. Σήμερα αναμένεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να απορριφθεί ο προϋπολογισμός του 2015 της Γαλλίας. Ναι, το βλέπουμε, ναι, το έχει σηκωθεί αυτό σήμερα. Λοιπόν, φαντάζεστε, αν απορρίπτει τον προϋπολογισμό της Γαλλίας, φαντάζεστε τι προβλέπετε να κάνει εδώ. Από την Κομισιόν αυτό, το βλέπω, δεν λέει. Βεβαίως, η Γαλλική Πανολεθρία, η Κομισιόν πετάει δυστυχώς, οι κυβερνήσεις έχουν παραχωρήσει το δικαίωμα σύνταξης και έγκρισης του προϋπολογισμού στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Καλά, που πάει τώρα αυτή η δουλειά, κύριε Καζάκη. Θα ψηφίζουμε πολιτικούς που θα μας εκπροσωπούν και τελικά αυτοί δεν θα μπορούν να κάνουν κουμάντο. Ναι, στην πραγματικότητα ψηφίζουμε πολιτικούς οι οποίοι παρέχουν το δικαίωμα που τους δίνουμε, δηλαδή μάλλον την εντολή που τους δίνουμε, την δίνουν στα ευρωπαϊκά όργανα. Γιατί στην πραγματικότητα εντολοδόχοι των ευρωπαϊκών οργάνων τα ευρωπαϊκά όργανα από πού επιλέγονται και ψηφίζονται και κάνουν όλο αυτό το οποίο κάνουν. Μα δεν ψηφίζονται. Την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ποιος την ψηφίζει? Έτσι. Κανένας. Πρόκειται για κομισάριους οι οποίοι είναι διορισμένοι. Δεν υπάρχει κανένας από αυτούς που να έχει επιλογή με δημοκρατική νομοποίηση. Για να έρθουμε λίγο στο προηγούμενο για να πούμε κάποιες λεπτομέρειες. Αυτό το οποίο λοιπόν είπε ο κύριος Ντράγκη έχει να κάνει με τη ρευστότητα. Δεν έχει να κάνει με τη χρηματοδότηση, έτσι δεν είναι? Όχι, ναι, με τη ρευστότητα. Με τη ρευστότητα. Δηλαδή δεν στέλνουμε χρήματα. Ναι, να το ξεκαθαρίσουμε λιγάκι. Τι λέει ο Ντράγκη? Ότι θα ξεκινήσει όπου να είναι, θα ξεκινήσει το ειδικό πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που θα αγοράζει εγγυημένα ομόλογα από τις τράπεζες. Δηλαδή, στην ουσία κόκκινα δάνεια, τα οποία έχουν περάσει ως εγγύηση σε ομόλογα τραπεζών, θα τα αγοράζει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα προκειμένου να μπορούν να αναχρηματοδοτηθούν οι τράπεζες. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Μάλιστα. Και είπε ο Ντράγκη ότι τέλος πάντων απέναντι σε ελληνικές τράπεζες δεν πρόκειται να ακολουθήσουμε την ίδια πολιτική. Δηλαδή δεν πρόκειται να αγοράσουμε όλα τα ομόλογα που θα διαθέσουν οι ελληνικές τράπεζες. Εδώ είναι δύο τα ζητήματα. Αποφάσισαν αυτές όμως, τι λένε? Λένε ότι είσαστε και δεν είστε στην Ευρωζώνη. Διότι εδώ υπάρχει και κάτι άλλο. Δηλαδή κάποια μέρα, μια ωραία πρωία, σηκωθήκαμε και είπαμε οι δραχμές και οι καταθέσεις γίνανε ευρώ και τα ευρώ βρίσκονται εκεί και λέει δεν σας στέλνουμε. Τα δικά μας τα λεφτά δηλαδή δεν τα στέλνουν. Ναι, αλλά αυτό το έχει το δικαίωμα ο Ντράγκη. Το έχουμε αναγνωρίσει. Ναι. Δυστυχώς δηλαδή, όχι δεν κάνουν λόγο, είναι δικτατορία, ας πούμε, με αυτή την έννοια. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε όμως ορισμένα πράγματα. Το να δώσεις δικαίωμα στις τράπεζες, ειδικά να μπούμε στη δική μας περίπτωση, στις 4 λεγόμενες συστημικές τράπεζες, όπου αυτές παίρνουν τα λεφτά. Λοιπόν, να δώσουμε το δικαίωμα να πουλήσουν στον Ντράγκη κόκκινα δάνεια, γιατί αυτό είναι η όλη ιστορία. Ναι. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, τίθεται και ένα θέμα για τον Έλληνα δανειολήπτη. Βέβαια. Τα οποία έχουν φτάσει περίπου 70-80 δισεκατομμύρια τα κόκκινα δάνεια. Βεβαίως, ακριβώς εκεί είναι το θέμα. Για φανταστείτε τον Έλληνα δανειολήπτη να έχει πουληθεί το δάνειό του στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Πέστε μου εσείς πώς θα το ρυθμίσει. Πώς θα μπει και με ποια διαδικασία. Εννοώ από το νόμο. Είτε λέγεται νόμος Κατσέλη, είτε οποιαδήποτε δικαστική απόφαση πάρθει υπέρ του δανειολήπτη. Άρα πάει στην άκρη η όλη ιστορία ρύθμισης των κόκκινων δανείων υπέρ των δανειοληπτών. Γιατί εκείνη το θέμα μας δεν είναι να ρυθμιστούν γενικά, αλλά να ρυθμιστούν υπέρ των δανειοληπτών για να πάρει ανάσα η αγορά και τα νοικοκυριά.
Εκεί είναι το πρώτο ζήτημα. Το δεύτερο είναι γιατί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αντί να κάνει αυτή τη δουλειά και έτσι να διοχετεύσει χρήμα στις τράπεζες όπου πάλι θα χαθεί αυτό το χρήμα. Όπως χάθηκε και όλο αυτό το χρήμα που έχει δώσει μέχρι τώρα. Να σας πω μόνο ότι ο ισολογισμός της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας το τελευταίο χρόνο έχει αυξηθεί κατά 1 τρισεκατομμύριο ευρώ. Αυτό το 1 τρισεκατομμύριο επιπλέον δόθηκε στις τράπεζες. Στις ευρωπαϊκές. Πού πήγε αυτό το 1 τρισεκατομμύριο? Είναι το 10% περίπου του ευρωπαϊκού ΑΕΠ. Πού πήγε? Σε κερδοσκοπικές τοποθετήσεις σε ομόλογα και σε παράγωγα. Χάθηκαν τα λεφτά. Αντί λοιπόν να κάνει αυτό, γιατί εμείς δεν απαιτούμε, παράδειγμα σαν Ελλάδα, να μας σβήσει τα 25 δισεκατομμύρια που κρατάει από το ελληνικό χρέος στα χέρια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας? Λιγότερο θα της κοστίσει. Γιατί όταν ακούνε τη λέξη διαγραφή ή τέλος πάντων κάτι τέτοιο ή μείωση και όλα αυτά, αμέσως μπαίνουμε στις απαγορευμένες λέξεις, οι οποίες δεν μπορεί να λέγονται. Εδώ όμως δεν είναι τρελό. Γιατί αυτό, ας πούμε, απέναντι στις ιδιωτικές τράπεζες, στους τραπεζίτες δηλαδή, να το συζητάμε, και μάλιστα προσφάτως διάβαζα στο Bloomberg, στο γνωστό Bloomberg, που έβγαλε και την είδηση για τον Draghi και τη στάση του απέναντι στις εγχώριες τράπεζες, δηλώσεις επί δηλώσεων καθηγητών, χρηματοοικονομικής, παραγόντων κτλ. Για το πως στις μεγάλες εταιρείες, στις πολύ μεγάλες εταιρείες, θα πρέπει να διαγραφούν τα χρέη. Γιατί στις πολύ μεγάλες εταιρείες ισχύει αυτό και όχι στο νοικοκυριό και στο μικρομεσαίο που τον έχουμε και περισσότερο ανάγκη? Είναι τρελά πράγματα αυτά δηλαδή. Όχι, δεν είναι τρελά. Καταλαβαίνει κανείς ότι εδώ έχει να κάνει με επιλογή. Ποια συμφέροντα υπερασπίζομαι. Ακριβώς περί αυτού πρόκειται. Αυτό το προσχέδιο του προϋπολογισμού που κατατίθεται σήμερα στη Βουλή, κύριε Καζάκη, ακούγαμε προηγουμένως ότι προβλέπει 11,5% επενδύσεις. Αύξηση των επενδύσεων. Μείωση της ανεργίας στο 22,5%. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει ένα κρυφό χαρτί σε αυτή την ιστορία. Αν προσέξατε στις δημοσιεύσεις, λέει ότι είναι με την ανοχή της Τρόικας, αλλά δεν έχει ζητηθεί κωδικό προς κωδικό. Δηλαδή, το προσχέδιο αυτό θα αλλάξει ριζικά. Και έχει καθαρά προεκλογικό χαρακτήρα. Πρόκειται για ένα εικονικό προσχέδιο, το οποίο κατεβάζει η κυβέρνηση με σκοπό να κερδίσει πόντους στον προεκλογικό αγώνα που ήδη έχει ξεκινήσει. Αυτό σημαίνει όμως ότι εδώ πέρα υπάρχει και μια σύμπλευση Τρόικας και κυβέρνησης, βεβαίως, η οποία προφανώς συμφωνεί ότι πρέπει να βοηθηθεί η κυβέρνηση αυτή, βεβαίως, να παρουσιάσει και προεκλογικούς προϋπολογισμούς. Ναι, γιατί το κάνει αυτό? Για να μπορέσει να περάσει όσο πιο ανώδυνα γίνεται η συμφωνία που έχει ήδη συμφωνηθεί από το Παρίσι, από την εποχή του Παρισιού, των συναντήσεων στο Παρίσι. Και δεύτερο, κοιτάξτε να δείτε, μια ανατροπή της σημερινής κυβέρνησης από τη λαϊκή δυσαρέσκεια θα δημιουργούσε πολύ κακά προηγούμενα για οποιαδήποτε κυβέρνηση ανέβει στην Ελλάδα. Ξέρετε, η λαϊκή δυσαρέσκεια είναι ο αστάθμητος παράγοντας που δεν το θέλει καθόλου η Τρόικα. Και για να δείτε πόσο βρώμικη δουλειά κάνει η Τρόικα, είναι χαρακτηριστικό το ότι η Τρόικα έχει αναγνωρίσει ότι η ελληνική κυβέρνηση, το παραμύθι της ελληνικής κυβέρνησης περί πρωτογενούς πλεονάσματος το 2013, ενώ η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το Eurostat, όλοι οι παγκόσμιοι οργανισμοί παρουσιάζουν πρωτογενές έλλειμμα όπως κανονικά υπολογίζεται. Η Τρόικα όμως μας έχει πει ότι έβγαλε πρωτογενές πλεόνασμα. Δηλαδή μιλάμε για απατεώνες κοινού ποινικού δικαίου. Απατεώνες κοινού ποινικού δικαίου. Και μάλιστα με ένα συμφωνητικό το οποίο έχει δοθεί στη δημοσιότητα, μάλλον δόθηκε στη δημοσιότητα, που λέει ειδικά για την Ελλάδα και ειδικά για το 2013 και μετά, ο υπολογισμός του ελλείμματος θα γίνει διαφορετικά από ό,τι γίνεται στον υπόλοιπο την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και από ό,τι γινόταν και στην Ελλάδα μέχρι το 2013. Και αυτά πώς θα δέχονται, είναι δυνατόν αυτό να τους εμπιστευόμαστε? Πώς θα δέχονται αυτά οι άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ειδικά όταν καλούνται και λένε τώρα το χρέος της Ελλάδας το έχουν οι υπόλοιπες κυβερνήσεις, τα υπόλοιπα κράτη και είναι δύσκολο λοιπόν να γίνει οτιδήποτε άλλο? Δεν είναι αλήθεια αυτό όμως. Δεν είναι αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι τα υπόλοιπα κράτη είναι υπόχρεα απέναντι στην Ελλάδα. Μάλλον έχουν δώσει δάνεια απέναντι στην Ελλάδα τα 60 δισεκατομμύρια, τα 240 περίπου που συνολικά δόθηκαν από το μηχανισμό. Τα 60 περίπου είναι στα χέρια των κυβερνήσεων, των κρατών, να το πούμε έτσι. Και αυτά μάλιστα διαπραγματεύονται ώστε να τα φορτώσουν και αυτά στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας. Δεν είναι ακριβώς διακρατικά τα χρέη.
Δεν είναι σωστό. Ναι, αλλά εμείς χρωστάμε στο Ευρωπαϊκό Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας που έχει μεταξελιχθεί σήμερα σε Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας. Ναι, αλλά αυτή η επιχειρηματολογία που αναπτύσσεται τις τελευταίες μέρες και πάλι βλέπουμε στις διάφορες εφημερίδες είναι αυτή, ότι πώς θα πας, ας πούμε, να ζητάς από ένα κράτος να σου χαρίσει το χρέος σου και συγχρόνως εσύ να θες να αυξήσεις τους μισθούς σου στην Ελλάδα. Θα εξεσηκωθεί ο λαός του κάθε κράτους. Αυτή είναι η επιχειρηματολογία που διαβάζουμε. Ναι, αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Πρώτον, διότι πρόκειται για 60 δισεκατομμύρια που δόθηκαν. Σοβαρές εφημερίδες τα γράφουν αυτά, κύριε Καζάκη. Ναι. Δεν διαφωνώ σε αυτό, αλλά πέστε μου πότε γράφτηκε κάτι σοβαρό από τις εφημερίδες. Δηλαδή, με συγχωρείτε, από το 2009 που έχουμε πτωχεύσει επίσημα, γιατί τότε πτωχεύσαμε, άσχετα με το πώς το μας παρουσιάσανε εμάς εδώ, μέχρι τώρα, πότε έγινε σοβαρός διάλογος διαμέσου των εφημερίδων εδώ στην Ελλάδα για το ζήτημα αυτό? Πότε? Γιατί εγώ δεν θυμάμαι ποτέ. Λοιπόν, πέρα από το ότι εντάξει υπήρχαν κάποιοι που λέγανε κάποια πράγματα, κανένα σοβαρό επιχείρημα. Εδώ μας είπαν επίσημα η Κομισιόν, μας είπε επίσημα για του κυρίου Επιτρόπου της, ότι δεν ισχύουν διεθνείς συμβάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων και το ενωσιακό δίκαιο για την Ελλάδα, επειδή η κυβέρνηση έχει επιλέξει τα μορατόριο. Αυτό δεν είναι σοβαρό επιχείρημα για να πούμε στα κράτη που μας έχουν δανείσει ότι το κάνατε με απεικιοκρατικές βλέψεις εναντίον της Ελλάδας, άρα δεν δικαιολογείται. Δεν σας πληρώνουμε. Αυτό το πράγμα είναι αυτονόητο. Το κάνουν πάρα πολλές χώρες. Μας καλύπτουν διεθνείς συμβάσεις του ΟΗΕ. Τι άλλο να πεις? Το θέμα μας είναι, αν εμείς είμαστε σαν λαός έτοιμος να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας. Εάν δεν είμαστε και πειθόμαστε από αυτόν που λέει σφάξε με αγάμνα γιάσω, οποιοσδήποτε βρίσκεται αυτό στην κυβέρνηση ή στην αντιπολίτευση, τότε είμαστε αξία της μοίρας μας. Ό,τι και να μας λένε. Έχει γλιτώσει ποτέ λαός και χώρα επειδή έσκυψε το κεφάλι? Πείτε μου ένα ιστορικό παράδειγμα. Γιατί εγώ προσωπικά δεν ξέρω. Για πείτε μας και τις εκτιμήσεις σας για τις πολιτικές εξελίξεις τις άμεσες αυτή την εβδομάδα. Έχουμε την ψήφο εμπιστοσύνης. Ψήφο εμπιστοσύνης, ναι. Ναι, ψήφος εμπιστοσύνης, φαντάζομαι χωρίς εκπλήξεις, γιατί τα είδαμε και στα 40 Κοιτάξτε, χρόνια όλοι εκεί. Να σας πω. Εντάξει. Εάν υπάρξει κάποια έκπληξη, γιατί να το κρατήσουμε και αυτό. Ναι. Εντάξει. Δεν ξέρουμε πώς στο παρασκήνιο διαμορφώνονται τα πράγματα και ειδικά αυτόν τον ξένο παράγοντα, όπως ξέρετε. Δηλαδή, οι πολιτικές εξελίξεις εδώ καθορίζουν το Βερολίνο και την Ουάσιγκτον. Λοιπόν, αν υπάρξει μια έκπληξη, είναι σίγουρο ότι θα προέλθει από το κυβερνητικό στρατόπεδο. Ναι, γι' αυτό εννοώ. Από το κυβερνητικό στρατόπεδο φαντάζεστε να υπάρχει καμία έκπληξη? Νομίζω ότι έτσι θα πάει αυτό. Έτσι θα περάσει. Γιατί... Νομίζω πως και εγώ έτσι. Γιατί έτσι έχει σχεδιαστεί κιόλας. Εγώ δεν νομίζω ότι αυτή ήταν απόφαση που δεν την ήξερε η κυρία Μέρκελ στο τελευταίο. Όχι, βέβαια. Μα έγινε ακριβώς μετά την επίσκεψη του στην καγκελαρία. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην ενημερωθεί η Μέρκελ και να δώσει το OK. Άρα έχουμε αυτό το πράγμα αυτή την εβδομάδα κτλ. Και στη συνέχεια το παζάρι με τους ανεξάρτητους για να φτάσουμε μέχρι το Μάρτιο να δούμε. Ακριβώς, μέχρι το Φεβρουάριο που έχει πει και που επίσημα πλέον πρέπει να μπει το θέμα της διαδικασίας του Πρώτου της Δημοκρατίας. Όμως το σημαντικό δεν είναι αυτό. Το σημαντικό είναι προς το τέλος του χρόνου αναγκαστικά θα πρέπει να έχει έρθει η νέα συμφωνία που πρέπει να υπάρχει για τη λεγόμενη βιωσιμότητα του χρέους, που βεβαίως όλοι μας λένε ότι έχει να κάνει με ένα χρηματοδοτικό κενό που θα το εκτιμήσουν και ποιο θα είναι. Έτσι, λοιπόν, και βεβαίως τα νέα μέτρα, διότι δεν μπορεί να πιάσεις το πρωτογενές πλεόνασμα που λένε ή να προσπαθήσεις να το πιάσεις χωρίς πρόσθετους φόρους και νέες οριζόντιες περικοπές. Τα υπόλοιπα είναι ανοησίες. Αν δείτε στο προσχέδιο που έχουν καταδεθεί, δεν βγαίνουν τα νούμερα. Αν κάνεις αθροίσεις, δεν βγαίνουν τα νούμερα. Επειδή τελικά όλα αυτά δεν έχουν μόνο οικονομικούς όρους, αλλά βλέπουμε ότι ίσως τελικά εμπλακεί και η πραγματική πολιτική, ίσως εμπλακεί, γιατί βλέπουμε τώρα και αυτές τις... Αυτό που είπατε προηγουμένως για τον γαλλικό προϋπολογισμό, τις δηλώσεις Ρέντσι την περασμένη εβδομάδα από το Λονδίνο, μήπως μπορεί να αλλάξει κάτι έτσι με όλα αυτά? Δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει κάτι στη Γαλλία. Λέει ας πούμε ο Τσίπρας θα ξεκινήσει από την Ελλάδα γιατί θα γίνει μια αριστερή κυβέρνηση. Πιθανόν να έχει δίκιο έτσι, ότι κάποιοι θα σκεφτούν και διαφορετικά σε κάποιες άλλες χώρες. Μπορεί η Γαλλία τώρα να αντιδράσει σε αυτό που το έβαλε και σαν δεδομένο? Πάμε λέει για το 17, τελείωσε, δεν το κάνουμε. Πέρα από τις γκρίνιες και τις αυστηρές συστάσεις της Μέρκελ, φαίνεται ότι πάνε σε μια σύγκρουση τέλος πάντων. Κοιτάξτε, δεν νομίζω ότι μπορεί να επιβληθεί κάτι το οποίο είναι διαφορετικό εντός της Ευρωζώνης. Και ο λόγος είναι απλός. Το πρόβλημα δεν είναι η Μέρκελ. Το πρόβλημα είναι τα συμφέροντα που εκφράζει η Μέρκελ. Κυρίαρχα η Μέρκελ. Έτσι δεν είναι? Και αυτά είναι οι μεγάλες τράπεζες.
Οι μεγάλες τράπεζες αυτή τη στιγμή έχουν συσσωρεύσει έχουν τρομακτικά ανοίγματα στις χρηματαγορές. Εάν δεν προβούμε σε συνολικό σβήσιμο ιδιωτικών και δημόσιων χρεών, δεν μπορεί να επανεκκινήσει η οικονομία. Δεν πάνε να χτυπιόμαστε κάτω. Δεν υπάρχει δυνατότητα. Το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι η ανυπαρξία εισοδήματος στα λαϊκά στρώματα. Όσο δεν υπάρχει εισόδημα στα λαϊκά στρώματα, όχι μόνο για την Ελλάδα. Αυτό είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Θα δείτε, μόλις την προηγούμενη Πέμπτη δημοσιεύτηκε μια έκθεση από τον ΟΟΣΑ, όπου επιβεβαιώνει αυτό που ξέρουμε όλοι, τουλάχιστον όσοι από εμάς ασχολούμαστε με τα ζητήματα αυτά, ότι η εισοδηματική ανισότητα σήμερα παγκόσμια βρίσκεται στο επίπεδο του 1820. Με αυτούς τους όρους λοιπόν είναι αδύνατον η παγκόσμια οικονομία να έχει ανάκαμψη. Έστω και με τους όρους που είχε τις παλιότερες δεκαετίες. Λοιπόν, χρειάζεται επειγόντως εισόδημα στα λαϊκά στρώματα. Και τι εννοώ εισόδημα? Εννοώ πραγματικό εισόδημα. Όχι εικονικές αυξήσεις. Πραγματικό εισόδημα. Το οποίο να δημιουργεί προσδοκίες και ανέβασμα στην αγορά και έτσι να δημιουργηθούν επενδύσεις. Εννοείται εισόδημα το οποίο να ανταποκρίνεται στην παραγωγή, ας πούμε, να αντιπροσωπεύει παραγωγή. Να αντιπροσωπεύει καταρχήν τις πραγματικές ανάγκες του νοικοκυριού. Το οποίο θα μετατραπεί σε ενεργή ζήτηση. Γιατί αν δεν αντιπροσωπεύει τις πραγματικές ανάγκες, ξέρετε τι θα γίνει? Θα πάει στα μπαούλα. Ναι. Θα κρυφτεί στα μπαούλα. Οπότε είναι δώρο-άδωρο. Γι' αυτό πρέπει να δοθεί τόσο μεγάλη πραγματική αύξηση, ώστε να βοηθήσει το νοικοκυριό να αρχίσει να δαπανά, να σηκώσει δηλαδή την αγορά. Αν δεν γίνει αυτό, δεν πρόκειται να δούμε επενδύσεις σε αυτό το επίπεδο ώστε να προσφέρουν θέσεις εργασίας που πραγματικά θα αυξήσουν το εισόδημα με τη σειρά τους μετά και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό κύκλωμα της οικονομίας δηλαδή, το κλασικό. Εδώ ακριβώς έχει κολλήσει η παγκόσμια οικονομία και βλέπουμε να καταρρέει και η Ευρωζώνη και βεβαίως η αμερικανική οικονομία. Όλοι φωνάζουν, τουλάχιστον αυτοί που ξέρουν στα σοβαρά το πρόβλημα, ότι πλέον έχουν εξαντληθεί οι εισοδηματικές εφεδρείες της παγκόσμιας οικονομίας. Και είναι λογικό. Με την πολιτική που ακολουθείς, όπου και το τελευταίο εισόδημα του τελευταίου εργαζόμενου έχει μετατραπεί σε χρηματιστικό προϊόν ή πιστωτικό προϊόν ή αξιόγραφο ή χρεόγραφο στις χρηματαγορές, δεν μπορεί να υπάρξει αυτό. Μάλιστα. Δεν γίνεται διαφορετικά. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την συνομιλία που είχαμε και αυτή τη φορά μαζί σας. Ήταν ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Ευχαριστώ και εγώ. Καλημέρα από την Καβάλα. Ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο, Δημήτρης Καζάκης.